Δεν είναι κάτι εκεί αυτό. Τι κρύβει. Ωραία είναι. Το μόνο καλό Καλημέρα. ποιο είναι. Ποιο είναι? Δεν είχε μπαγκέτες, enjoy και τίποτα άλλο. Έχει 4 ζαμπόν, 4 σιρόπ, 4 μπουγάτες. Έλα! Θα πάρουμε τα παιδιά, ετοιμαζόμαστε και φεύγουμε. Έλα ο λαγός. Έλα, φτάσαμε. Μπίλι, που είσαι, ρε? Μπιλισίο. Και κούκλος. Για το λαρέπ, ό,τι πρέπει. Ποιο μηχανισμό έχουμε? Το πρώτο. Με τον Γιάννη. Τέλεια. Έχει μια φορά 200 μέτρα. Για το λαρέπ. Άντε, ετοιμαζόμαστε και φύγαμε. Το Θεό. Θα πάρω κάτι. Το Θεό θέλω να πάρεις. Αυτό το μαύρο. Ωραίος. Καλά τώρα. Το βαρύ. Πολύ βαρύ. Ή δεν άκουσα. Ωραία. Τι θα αλλάξω, Δεν άκουσα. Τι με τέτοιο πεντάρασα. λέω από εδώ και πέρα δεξιά ψάρε μου λέει ο λόγος. Γιατί. Πες του ψάρεψε όπου θες. Ψάρεψε όπου θέλεις. Κάνω ό,τι θέλεις. Αν πάει εδώ να συλλεράξει. Ρίξε εκεί, κάνω ό,τι θέλεις. Γιατί εκείνη 2 μέτρα εδώ δεν κάνει. Στείλουμε και τα λέμε. Ψάρεψε όπου θες, κοίταξε τον βυθό μόνος, να ξέρεις. Τουλάχιστον μπορούμε να πάμε ποτέ. Έλα. Χριστό. Δεν χρειάζεται. Θες να πας μπροστά να το σηκώσεις? Μπορείς. Ωπ. Να σου πω, κοίτα που είναι, είναι μπροστά σου. Ω, θα με κόψει. Εδώ είναι. Με έχει πιάσει,
καναλάκι. Μέτρηψε στα βράχια το μαναλάκι, μικρό ήταν. Πήγα, άλλαξα παράμαλο και ξαναήρθα να δοκιμάσω, βάσει και βγει κάτι μεγαλύτερο. Δεν είναι πολύ βαθιά εδώ. Πρώτη φορά ψάρεμα εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, αλλά φαίνεται καλό. Μου φύγε ρε μαλάκα. Ναι. Αλλάξαμε σημείο. Μας τέντωσε πριν η φάση. Μπιλ, πού είσαι ρε? Ο Αντώνης έχει πάει λίγο πιο πέρα. Έχει μείνει λίγο πίσω. Εδώ ευθεία. Παλαμίδα, Τονάκι, παλαμίδα. Μπράβο. Μπράβο ρε Μπίλη. Μαλάκα, τι τρώμε κακά στο τέλος. Ωραίο, δικυλάκι άνετο. Τι είναι, και είναι και καλό. Το κόψε. Δεν ήταν παλαμίδα. Τι ήτανε? Τούνα. Εντάξει, ήταν θηρίο. Δεν ξέρω. Αυτό το τέρας που ήταν πάντως με τον Βασίλη και την μέρα που έκανε έτσι, δεν μπορούσα να καταλάβω τι είναι. Αλλά νομίζω, χωρίς να με σίγουρος, το κεφάλι ήταν καφέ. Γιατί κάκι. Έτσι πιστεύω. Αλλά νομίζω είναι μαγιάτικα ρε μαλάκα. Όχι, το Nike δεν τραβάνε έτσι. Έχει τόσο του κιλού εδώ πέρα, δεν γίνεται να μην έχει μαμά μπαμπά εδώ γύρω. Τι στον μπούτσο.